Ο κύριος Σέλτσας κάτι θέλει. Συγγνώμη, κατά παρέκκληση. Επειδή μεταδίδεται, είναι ζωντανή η εκπομπή μας και μεταδίδεται σε όλη την Ελλάδα και μέσα έλαβα 5 τηλεφωνήματα και εκφράζουν μια αγωνία για το ΑΙΣ Μελίτης και για το ορυχείο Οχλάδας. Πείτε μας, σας παρακαλώ, αν ο άκτορας πράγματι μαζεύει τα πράγματα του και φεύγει η κοινοπραξία, δηλαδή από τα ορυχεία της Αχλάδας. Ειλικρινά δέχτηκα 5 τηλεφωνήματα την ώρα που κουβεντιάζουμε το θέμα. Είναι πάρα πολύ σημαντικό και θέλω μια απάντηση να ενημερωθούν οι κάτοικοι εκεί πέρα που έχουν μεγάλη αγωνία, γιατί ήδη είναι σε επίταξη, είναι σε ανεργία γύρω στα 200 άτομα και το κοινωνικό πρόβλημα είναι αρκετά μεγάλο. Ευχαριστώ και συγγνώμη. Με τα ορυχεία της Αχλάδας, δηλαδή εκείνους που εκμεταλλεύονται τα ορυχεία της Αχλάδας, βρισκόμαστε στη διαπραγμάτευση για να προσδιορίσουμε το μέλλον της εξορυχτικής δραστηριότητας στην Αχλάδα. Είναι στα πλαίσια αυτής της διαπραγμάτευσης, βέβαια, κάποιοι μπορεί να χρησιμοποιούν τα μέσα που νομίζουν. Η ΔΕΗ πηγαίνει με τελείως καθαρούς όρους, σαν τέτοια επιχείρηση που είναι. Δεν μπορούμε να κάνουμε πράγματα τα οποία δεν είναι σωστά. Εξαντλούμε κάθε περιθώριο. Εκείνο που έχουμε συμφωνήσει με τον άκτορα, όμως μπορώ να σας πω, είναι ότι θα δούμε τα παρόντα προβλήματα σε συνάρτηση με το σχεδιασμό που θα γίνει την ερχόμενη δεκαετία. Πιστεύω ότι δεν θα αργήσουμε να βρούμε μια λύση. Έτσι πιστεύω ότι δεν θα αργήσουμε. Αλλά γενικά θα πρέπει να είναι πολύ προσεκτικές παρεμβάσεις από ορισμένες πλευρές, διότι όταν γίνεται διαπραγμάτευση μιας επιχείρησης αντι-ΔΕΗ με ένα ιδιώτη, και μάλιστα όχι και τόσο μικρό, αντιλαμβάνεστε ότι μπορεί να επηρεάσουν το αποτέλεσμα όχι σωστά. Λοιπόν, με όλη την ευαισθησία που έχουμε, την κοινωνική και ειδικότερα προς την περιοχή, πιστεύω ότι θα λυθεί το πρόβλημα και θα λυθεί οριστικά πια. Γιατί ξέρετε πολύ καλά τι έχει γίνει με τα ορυχεία της Αχλάδας. Έτσι έπρεπε να γίνεται αλλιώς η εξόρυξη, θα έπρεπε να έχουν απομακρυνθεί οι 3 οικισμοί ήδη, δεν έχει απομακρυνθεί κανένας, σκάβουμε γύρω-γύρω, έχουμε φτάσει στο σημείο να γίνεται εξόρυξη σε κάποιες περιπτώσεις με 24 άγωνα ένας λιγνίτης. Αυτό έχει ανεβάσει πάρα πολύ το κόστος της ΔΕΗ. Εν πάση περιπτώσει, νομίζω ότι πρέπει και μπορούμε να βρούμε άκρη. Και αυτό συμφέρει όλες τις πλευρές. Αυτό θέλω να πω. Και τη ΔΕΗ, τους εργαζομένους και τον άκτορα. Και τον ιδιώτη που είναι ιδιοκτήτης των ορυχείων. Ευχαριστώ, κύριε Πρόεδρε.